Pajero Evo έρχονται στην Ελλάδα για πρώτη φορά. Τα αυτοκίνητα αυτά είναι πάρα πολύ καλά προετοιμασμένα, έχουν συμμετάσχει όπως... Επόμενο αυτοκίνητο, ο Τάσος Χατζηχρήστου και ο Νίκου Βαγγέλης, το τοπικό πλήρωμα από την Φλόρινα, το οποίο μας τιμά με την παρουσία του τα 3 τελευταία χρόνια, με ένα Λάντα Νίβα, το οποίο έχει προετοιμαστεί σχεδόν εξ ολοκλήρου από τους μηχανικούς εδώ στην Φλόρινα. Να παρακαλέσω πολύ τον Τάσο τον Χατζηχρήστου να μας πει 2 λόγια για τον αγώνα. Είναι λίγο βέβαια, θέλω να προσθέσω τον κόσμο. Εμείς θα κάνουμε τα δυνατά να καθιερωθεί στην περιοχή μας και να ευχαριστήσουμε και τους συναθλητές μας για άλλη μια φορά που μας δώσουν την ευκαιρία να δούμε αυτά τα πανίσχυρα και πανέμορφα αυτοκίνητα. Και καλή επιτυχία σε όλους τους αγωνιζόμενους. Αδερφέ μου! Να ευχαριστήσουμε λοιπόν τον Τάσο Χατζηχρήστου και τον Βαγγέλη Νίκο. Τάσος Χατζηχρήστος, Βαγγέλης Νίκου, έτοιμοι και αυτοί για αναχώρηση. Τους περιμένουμε και αυτούς το απόγευμα στο Service Park. Αν θέλετε να τους συναντήσετε από κοντά μπορείτε να έρθετε. Καλό δρόμο! Φώτης Κουτσουμπός.